Ευαγγέλιο, 958 σελίδα, κεφάλαιο ΚΑ 21. Μετά τα αυτά, εφανέρωσε εαυτόν πάλι ο Ιησούς στους μαθητάς επί της θαλάσσης της Τιβεριάδος, εφανέρωσε δε ούτως. Ήσαν ομού Σίμων Πέτρος και Θωμάς ο λεγόμενος Δίδυμος και Ναθαναήλ ο από Κανά της Γαλιλαίας και Ιησούς Ζεβεδαίου και άλλοι δύο εκ των μαθητών αυτού. Λέγει πως αυτός Σίμων Πέτρος υπάγω να αλλιεύσω. Λέγουσι προς αυτόν ερχόμεθα και εμείς μετά σου. Εξήλθον και ανεβίβασαν εις το πλοίο ευθύς και ανέβησαν εις το πλοίο ευθύς και κατ' εκείνη τη νύχτα δεν επίασαν ουδέν. Αφού δεν έγινε ήδη πρωί, εστάθη ο Ιησούς εις των Αιγαλών, δεν εγνώριζαν όμως οι μαθηταί ότι είναι ο Ιησούς. Λέει λοιπόν προς αυτούς ο Ιησούς: Παιδεία, μήπως έχετε τι προσφάγιο? Απεκρίθησαν προς αυτόν ουχή. Ο δε είπε προς αυτούς: Ρίψατε το δίκτυο στα δεξιά μέρη του πλοίου και θέλετε ευρύ. Έριξαν λοιπόν και δεν ειδημήθησαν πλέον ασύρωσιν αυτόν από του πλήθους των νυχθείων. Λέγει λοιπόν προς αυτόν προς τον Πέτρο ο μαθητής εκείνος τον οποίον ηγάπα ο Ιησούς: Ο Κύριος είναι. Ο δε Σίμων Πέτρος ακούστος ότι είναι ο Κύριος, εζώστη το επένδυμα, διότι το γυμνός και έριξε με αυτόν στην θάλασσα. Οι δε άλλοι μαθητές ήλθαν με το πλοιάριον, διότι δεν ήσαν μακράν από τη γη, αλλά έως 200 στίχας σύροδες στο δίκτυο των νυχθείων. Καθώς λοιπόν ανέβησαν στην γη, βλέπουσαν ανθρακή αγκυμένη και οψάλιο επικείμενων και άρτων. Λέγει προς αυτούς ο Ιησούς: Φέρετε από τον οψαλίον τα οποία αιτιάσατε τώρα. Ανέβη δε ο Σίμων Πέτρος και έστειλε το δίκτυο της γης γέμων ηχθείων μεγάλων 153, και ενώ ήσαν τόσοι, δεν εσχύσει το δίκτυο. Λέγει προς αυτούς ο Ιησούς: Έλθετε, γευματίσατε. Ουδείς όμως των μαθητών ετόλμα να εξετάσει αυτόν εσύ της είσαι, εξέβροντες ότι είναι ο Κύριος. Έρχεται λοιπόν ο Ιησούς και λαμβάνει τον άρτον και δίδει εις αυτούς και το ψάρι ομονίους. Αυτή ή το ήδη τρίτη φορά καθήνει ο Ιησούς εφανερώθηκε στους μαθητάς αυτού, αφού ηγέρθη εκ νεκρών. Αφού λοιπόν γευμάτισαν, λέγει προς τον Σίμωνα Πέτρο ο Ιησούς: Σίμων Ιωνά, αγαπάς με περισσότερο τούτο? Λέγει προς αυτόν: Ναι, Κύριε, εσύ εξέφρασες ότι σε αγαπώ. Λέγει προς αυτόν: Πώς και τα αρνία μου? Λέγει προς αυτόν πάλι δευτέραν φορά: Σίμων Ιωνά, αγαπάς με? Λέγει προς αυτόν: Ναι, Κύριε, εσύ εξέφρασες ότι σε αγαπώ. Λέγει προς αυτόν: Ήμανε τα πρόβατά μου. Λέγει προς αυτόν την τρίτη φορά: Σίμων Ιωνά, αγαπάς με? Ελυπήθη ο Πέτρος ότι είπε προς αυτόν την τρίτη φορά: Αγαπάς με? Και είπε προς αυτόν: Κύριε, εσύ εξέφρασες τα πάντα. Εσύ γνωρίζεις ότι σε αγαπώ. Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς: Βόσκε τα πρόβατά μου. Αληθώς, αληθώς λέγω, όταν ήσουν νεότερος, εζώνιες σε αυτόν και περιεπάτης όπου ήθελες, αφού όμως γυράσεις θέλεις εκτείνει τα σχήρα σου και άλλος θέλει σε ζώσει και θέλει σε φέρει όπου δεν θέλεις. Είπε δε τούτο δεικνύον με βίον θάνατο μέλη να δοξάσει τον Θεό. Και τούτο λοιπόν λέγει προς αυτόν: Ακολούθη. Στραφής δε ο Πέτρος, λέει ακολουθούνται τον μαθητή τον οποίον ηγάπα ο Ιησούς, ώστις και ανέπεσεν το δείχνει από το στήθος αυτού και είπε: Κύριε, τι συνοπαραδίδων σε? Τούτον λοιπόν ο Πέτρος λέγει προς τον Ιησού: Κύριε, ούτως δε τι? Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς: Εάν αυτόν θέλω να μένει ως σου έλθω, τι προσέ, σύ ακολούθη. Διεδόθη λοιπόν ο λόγος τούτος εις τους αδελφούς, ότι ο μαθητής εκείνος δεν αποφνίσκει. Ο Ιησούς όμως δεν είπε προς αυτόν ότι δεν αποφνίσκει, αλλά εάν θέλω αυτόν να μένει ως σου έλθω, τι προσέ, ούτως είναι ο μαθητής ο μαρτυρών περί τούτων, τη γράψα σταύτα και ξέρουμε ότι είναι αληθής η μαρτυρία αυτού. Είναι δε και πολλά άλλα όσα έκαναν ο Ιησούς, τα οποία, εάν γραφτώσει καθέν, που δεν ο κόσμος, νομίζω, θέλει χωρίσει τα γραφόμενα βιβλία. Αμήν. Και ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, συνεχίζει και εκτελεί και ευλογεί και κάνει, και πραγματικά, αδέλφια, ο καθένας από εμάς θα μπορούσε να γράψει βιβλία με αυτά που ο Κύριος έχει κάνει για εμάς. Εδώ τώρα ξανά μαθήματα υπακοής των ανθρώπων στο Λόγο του Θεού. Ο Απόστολος Πέτρος και οι υπόλοιποι μαθητές αδελφοί ξέρουν πάρα πολύ καλά, σύμφωνα με τον Λόγο του Κυρίου, και εφόσον ήδη ο Χριστός τους έχει φανερωθεί αφότου ανέστη εκ νεκρών, ξέρει πραγματικά τι πρέπει να κάνει. Ο Κύριος τους έχει μιλήσει, τους έχει δώσει οδηγία, τους έχει πει τι πρέπει να κάνουν. Πλέον έχει φύγει από την καρδιά τους κάθε φόβος δια τον φόβο των Ιουδαίων, δεν υπάρχει φόβος ξανά.
αλλά κάθε φόβος έχει εξαφανιστεί πλέον, γιατί ο Ιησούς είναι πάλι εκεί. Όμως, οι καρδιές των μαθητών επέστρεψαν στα πίσω. Και εδώ ο Απόστολος Πέτρος, ενώ είδε θαυμάσια και μεγαλεία, ενώ από τη μία μεριά είδε τον Ιησού Χριστό να πεθαίνει επάνω στο σταυρό, μετά από 3 μέρες τον ευλέπει να εμφανίζεται μπροστά του ξανά. Και αυτό, αντί να του δώσει δύναμη να τρέξει στο έργο του Θεού, να τρέξει να ευαγγελίσει, προτιμάει ξανά να επιστρέψει στα πίσω. Και πράγματι, αδελφοί, ο Πέτρος, ενώ είναι μαζί με τους υπόλοιπους μαθητές, τους λέει: εγώ τώρα υπάρχω να αλλιεύσω. Και φυσικά ο Πέτρος, ο οποίος έχει και ηγετική προσωπικότητα μεταξύ των μαθητών, οδηγεί και τους υπόλοιπους να πούνε: ερχόμαστε κι εμείς μαζί σου. Και βρίσκονται λοιπόν πάλι στο ψάρι, αγωνιζόμενοι για την επίγεια ζωή. Ενώ ο Χριστός έχει αναστηθεί. Ενώ ο Χριστός τους έχει φανερώσει τη δύναμή του. Ενώ ξέρουν ότι ο διδάσκαλος, αυτός που ακολουθούσαν μέχρι τώρα, δεν είναι ένας απλός διδάσκαλος, αλλά είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Ο ίδιος το είπε. Ο Απόστολος Πέτρος το είπε. Είπε: Κύριε, εσύ είσαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Και πλέον, ό,τι έχει πει ο Ιησούς, έχει εκτελεστεί ακριβώς. Αλλά οι μαθητές είναι στα δίκτυα. Και πέρασε όλη νύχτα και δεν έχουν βγάλει ούτε λέπη. Ψαρεύουν εκεί, κουράζουν, κοπιάζουν, έμπειροι ψαράδες, πρέπει να ρίξουμε τα δίκτυα από εκεί, τίποτα. Να τα ρίξουμε και από εδώ, και η εμπειρία τους λέει να τα ρίξουν και λίγο πιο πέρα, τίποτα. Όμως, αδελφοί, ο Κύριος δεν θυμώνει μαζί τους. Και ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, δεν θυμώνει με τον άνθρωπο, αλλά αυτό που θέλει ο Θεός είναι να ασχολείται με τον άνθρωπο και με τα λόγια του να φέρει τον άνθρωπο σε μετάνοια. Δεν πήγε μέσα στη θάλασσα περπατώντας πάλι πάνω στα κύματα να τραβήξει το πλοίο έξω. Να του πει: τι κάνετε εδώ, αυτά σας είπα εγώ να κάνετε. Έτσι κάνουν οι άνθρωποι, αδελφοί. Αλλά ο Κύριος θέλει να κάνει τον άνθρωπο δια του λόγου να έρθει σε αυτό. Γι' αυτό είναι καλό, αγαπητοί αδελφοί, να μελετάμε τον Λόγο του Θεού. Γιατί ο Λόγος του Θεού δεν θα μας μαλώσει ποτέ. Δεν θα μας μιλήσει ποτέ άσχημα. Ο Λόγος του Θεού θα μας νουθετήσει για να επιστρέψουμε εκεί που μας θέλει ο Θεός. Αυτό κάνει ο Λόγος του Θεού. Και αυτό έκανε και ο Ιησούς. Και χωρίς να το καταλάβουν, αθόρυβα, ήσυχα, ο Κύριος λέει: περπάτε γιατί τον λέει για λόγο. Παιδεία, έχετε τι προσφάγιο? Τίποτα. Ουχή. Για ρίξτε, τους λέει τώρα, τα δίχτυα ή στα δεξιά μέρη του πλοίου. Και υπάκουσαν οι μαθητές τα παιδιά. Και ο Κύριος θέλει να τους δείξει όπως ακριβώς έδειξε στη χείρα. Ότι σε μένα, λέγει ο Ιησούς, είναι όλες οι εξουσίες. Αδελφοί αγαπητοί, ο Κύριος τον οποίο ακολουθούμε έχει στα χέρια του πάσα εξουσία. Τίποτα δεν γίνεται στη ζωή μας εάν ο Κύριος δεν το προστάξει. Τίποτα. Μπορεί να μας δώσει όχι ένα ψάρι, όχι 30, όχι 40 δεν μπορεί να δώσει στους μαθητές. Τους έδωσε 153 μεγάλα. Δεν ξέρω αν ποτέ στη ζωή τους είχαν κάνει ποτέ τέτοια ψαριά. Ο Κύριος μπορεί να σου δώσει πολύ περισσότερα από αυτά που φαντάζεσαι και με τρόπο τελείως διαφορετικό από αυτό που γνωρίζεις. Δεν ήταν θέμα εμπειρίας των ψαράδων να ρίξουν τα δίκτυα τους στα δεξιά μέρη του πλοίου. Δεν είπε ποτέ ο Πέτρος: η εμπειρία μου λέει ότι πρέπει να ρίξω τα δίκτυα μου δεξιά. Σαν επαγγελματίας άλλα σκεφτόταν και άλλες παραμέτρους έβαζε. Αλλά ο Λόγος του Θεού, αδελφοί αγαπητοί, θέτει τα όρια. Ο Λόγος του Θεού θέλει να μας αποδείξει και πάλι ότι η εκτέλεση
των επιγείων θεμάτων είναι η πιο απλή, απλούστατη υπόθεση που μπορούμε να φανταστούμε. Αγωνιζόμαστε και εδώ οι μαθητές ψαρεύανε και τελικά δεν κάνανε τίποτα. Και εμείς σαν άνθρωποι αγωνιζόμαστε πολλές φορές και δεν κάνουμε τίποτα. Και ο αγώνας τελικά τι είναι? Μια τρύπα στο νερό. Αγωνιζόμαστε να κάνουμε καλύτερα τα πράγματα χωρίς το Λόγο του Θεού και δεν γίνεται τίποτα. Και έρχεται ο Κύριος από μακριά, περπατώντας τον Αιγιαλό, ούτε καν μες στο πλοίο δεν είναι. Δεν ρίξτε τα δίχτυα στη δεξιά να δείτε. Και ο Κύριος, αγαπητοί αδελφοί, δια του Λόγου του εκτελεί τα πάντα. Γιατί πρέπει οι μαθητές να εννοήσουν ότι τα πάντα έρχονται δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Αδελφοί αγαπητοί, να μείνουμε στο Λόγο του Θεού πουθενά. Τι σε έχει προστάξει να κάνεις ο Χριστός? Τι σου δίνει εντολή να κάνεις ο Κύριος? Μην αφήνουμε το Λόγο του Θεού και την προσταγή του Κυρίου για να πάμε να ψαρέψουμε, αδελφοί. Μην αφήνουμε αυτά που ο Κύριος μας δίνει για να πάμε να πιάσουμε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε εμείς χρόνια. Εμείς τώρα έτσι τα βρήκαμε. Ο Πέτρος τι λέει, εγώ δεν ξέρω τίποτα άλλο να κάνω, μόνο να ψαρεύω. Αυτό που ξέρω αυτό θα κάνω. Μα τώρα Πέτρο, όσο ο Κύριος δεν σε κάλεσε για να ψαρεύεις ψάρια. Ο Κύριος σε κάλεσε να ψαρεύεις ανθρώπους. Και σου το είπα από την αρχή. Εγώ λέει θα σας κάνω αλληλείς ανθρώπων. Δεν είναι η δουλειά σου Πέτρο τώρα που σε κάλεσε ο Χριστός να ακολουθείς ξανά τα καράβια και τα πλοιάρια. Η δουλειά σου Πέτρο είναι να ψαρεύεις. Και τώρα αρχίζει μια καινούργια στιχομυθία, η οποία, αδελφοί αγαπητοί, φανερώνει ότι μόνο εάν αγαπώ τον Χριστό μπορώ να κάνω αυτό που με προστάσει. Έρχεται τώρα ο Ιησούς, αφού τελείωσαν όλα, αφού τους έδειξε ότι τα πάντα είναι στα χέρια του, αφού βγάλανε 153 ψαρούκλες, αφού είδανε τη δύναμη του Χριστού ξανά, ήρθε η ώρα τώρα, αδελφοί αγαπητοί, να φέρει ο Κύριος και πάλι δια του Λόγου τον Πέτρο μπροστά στις ευθύνες του. Και δεν του κάνει καμία δύσκολη ερώτηση. Κάνει μια ερώτηση απλή, απλούστατη. Σίμων Ιωνά του λέει, αγαπάς με περισσότερο τούτο? Και ο Πέτρος, φυσικά όπως τα λέγαμε όλοι μας, ναι Κύριε, σε εξέδωσε ότι σε αγαπώ. Βόσκε τα αρνία μου, του λέει ο Θεός. Και ξανά δεύτερη φορά, Σίμων Ιωνά, αγαπάς με? Και ο Πέτρος ξανά του αγαπάει, ναι Κύριε, σε εξέδωσε ότι σε αγαπώ. Πείμενε τα πρόβατα. Και λέγει προς αυτόν και τρίτη φορά, Σίμων Ιωνά, αγαπάς με? Γιατί αγαπητοί αδελφοί, ακόμα ο Πέτρος δεν έχει καταλάβει το αν αγαπάει τον Χριστό όπως πρέπει. Γιατί δεν είναι να πω ότι αγαπάω τον Κύριο με μια συναισθηματική αγάπη. Ο Κύριος δεν μας αγάπησε με συναισθηματική αγάπη, αδελφοί. Ο Κύριος μας αγάπησε με τρόπο. Απέθανε υπέρ ημών. Μας αγάπησε με έργα. Εδώ πέρα τώρα του λέει ο Κύριος, Πέτρο, με αγαπάς? Ναι Κύριε, σε αγαπώ. Τότε τι κάνεις επάνω στο καράβι? Βόσκε τα αρνία μου. Πείμενε τα πρόβατά μου. Βόσκε τα πρόβατά μου. Άστα τα ψάρια. Δεν είναι πλέον η δουλειά σου να ψαρεύεις ψάρια. Η δουλειά σου, αφού με αγαπάς, είναι να με υπηρετείς. Και σήμερα, καθώς ακούμε, αγαπητοί αδελφοί, την ερώτηση του Χριστού προς όλους εμάς, Ντίνο, αγαπάς με? Και
Και ο καθένας σας κάνει αυτή την ερώτηση στον εαυτό του. Πώς σε αγαπώ, Κύριε? Με ποιο τρόπο? Τι πρέπει να κάνω για να σου το δείξω? Η διαφορά, αγαπητοί αδελφοί, είναι στα έργα της αγάπης. Στον κόπο της αγάπης. Ο κόπος της αγάπης του Χριστού είναι ότι μας αγόρασε με τιμή αίματος. Πέθανε ο Χριστός για να μας δείξει πώς πρέπει να αγαπάμε και για να μας εξαγοράσει από το θάνατο. Άρα λοιπόν, η αγάπη δεν είναι να πω «Ναι, Κύριε, σ' αγαπώ τόσο πολύ που θέλω να σ' αγκαλιάσω». Δεν είναι αυτό. Δεν είναι η αγάπη μόνο μια αγκαλιά. Η αγάπη είναι η υπηρεσία. Είναι η υπηρεσία χωρίς να περιμένω επιστροφή. Είναι να βόσκω και να υπηρετώ τα πρόβατα του Κυρίου χωρίς να περιμένω ανταμοιβή. Χωρίς να περιμένω, μπράβο, καλά τα βόσκεις τα πρόβατα. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι να περιμένω, αδελφοί, την ικανοποίηση του να πάρω το μισθό εδώ στη γη. Είναι να υπηρετήσω χωρίς να περιμένω επιστροφή. Να υπηρετώ γιατί αγαπώ τον Χριστό. Να προσεύχομαι για τους αδελφούς μου γιατί αγαπώ τον Χριστό. Να προσφέρω στην Εκκλησία του Χριστού γιατί τον αγαπώ τον Κύριό μου. Να προσφέρω στους αδελφούς μου γιατί αγαπώ τον Κύριό μου. Να υπηρετώ. Να πλένω πόδια Αγίων γιατί αγαπώ τον Χριστό. Όταν με παίρνει ο αδελφός μου τηλέφωνο και να μου λέει προσευχήσου σε παρακαλώ. Να μην λέω ναι. Δεν προσευχήθηκα ποτέ. Μου έχει συμβεί γι' αυτό σας το λέω. Αλλά όταν με παίρνει ο άλλος και μου λέει αδελφέ σε παρακαλώ προσευχήσου και πω αμήν, μου το κάνει. Αγαπητοί αδελφοί, είναι πράγματα τόσο απλά, αλλά δυστυχώς ισχύει μόνιμα αυτή η φράση που έχει πει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Το πνεύμα είναι πρόθυμο, αλλά η σάρκα είναι ασθενής. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να ενισχύσουμε το πνευματικό άτομο. Επειδή εννοούμε ότι ο σαρκικός είναι ασθενής, πρέπει να ενισχύσουμε το πνευματικό. Το σαρκικό άνθρωπο όσο και να το ενισχύσουμε, κάποια στιγμή θα ξαναγίνει ασθενής. Αλλά ο πνευματικός άνθρωπος, αδελφοί, ανανεούνται καθηκά στην ημέρα. Γι' αυτό είναι πολύ σοβαρό, αδελφοί, να υπακούμε στο Λόγο του Θεού ακριβώς. Και τώρα ο Απόστολος Πέτρος, ενώ πλέον κατάλαβε τι σημαίνει «Σε αγαπώ, Κύριε», έρχεται ο Κύριος και του λέει και τη συνέχεια της ζωής του. Μέχρι τώρα του λέει «Πέτρο, έκανες ό,τι ήθελες. Αλλά τώρα, επειδή με αγαπάς, δεν θα κάνεις ό,τι θέλεις. Μέχρι τώρα έκανες ό,τι ήθελες. Πήγαινες όπου ήθελες. Όταν ήσουν νεότερος, εζώνιες, λέει, σε αυτόν τεινώσουνα και πήγαινες όπου ήθελες. Αλλά τώρα, λέει, που με αγαπάς, άλλος θα σε σώσει και θα σε πάει εκεί που δεν θέλεις. Και του φανέρωσε, αδελφοί, ο Κύριος, όχι με ποιο θάνατο θα πεθάνει, αλλά λέει με ποιο τρόπο μέλει να δοξάσει αυτόν. Γιατί, αδελφοί, αγαπητοί, ο άνθρωπος ο οποίος αγαπάει τον Χριστό, τον αγαπάει γιατί θέλει να δοξαστεί το όνομα του Κυρίου. Θέλουμε να δοξαστεί το όνομα του Κυρίου, αδελφοί. Θέλουμε. Αγαπάμε τον Χριστό. Πώς τον αγαπάμε? Τι κάνουμε για να του φανερώσουμε την αγάπη μας? Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, ας αλλάξουμε πλέον την προσευχή μας. Να είναι η προσευχή μας, Κύριε, κάνε μας να σε αγαπήσουμε όπως θέλεις εσύ. Όχι όπως νομίζουμε εμείς, όπως θέλεις εσύ. Και τότε, αδελφοί, θα απολαύσουμε τη
τις συνέπειες της ευλογίας του Θεού στη ζωή μας. Αυτό μπορεί να έχει κόστος. Του Πέτρου του κόστισε να μην ξανανεύει στο πλοιάριο να πάει για ψάρεμα. Εμάς που δεν μας ενδιαφέρει το ψάρεμα θα λέγαμε και καλά στο πράγμα. Αλλά όμως, αν πρόκειται να χάσουμε κάτι το οποίο εμείς αγαπάμε τώρα, αυτό είναι πρόβλημα. Αλλά όμως, αδελφοί, όταν αγαπήσουμε τον Χριστό όπως θέλει Εκείνος, ό,τι και να χάσουμε από την επίγεια ζωή, δεν θα έχει κανένα νόημα πλέον. Γι' αυτό, αδελφοί, να αγαπήσουμε τον Χριστό. Έτσι ώστε η επίγεια ζωή να είναι μόνο για την επιβίωσή μας και μόνο. Και από εκεί και πέρα ο Κύριος θα μας οδηγεί εκεί που πρέπει να είμαστε. Ο Λόγος του Θεού λέει, ο δούλος ο δικός μου και ο υπηρέτης ο δικός μου είναι εκεί που είμαι και εγώ. Και αυτό που θέλει ο Θεός, αδελφοί, είναι πάντοτε, καθημερινά, κάθε στιγμή της ζωής μας, να βρισκόμαστε εκεί που μας θέλει ο Κύριος. Και έτσι θα του δείξουμε πόσο τον αγαπάμε. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, αδελφοί, και ήρθε πάντοτε ο Χριστός να μας φανερώνει το Λόγο Του, να μας φανερώνει πώς πρέπει να περπατάμε, να μας φανερώνει πώς πρέπει να τον αγαπάμε, να μας φανερώνει ότι η επίγεια ζωή είναι προσωρινή, τελειώνει και θα μείνουν σε λίγο, αδελφοί, μόνο τα ασάλευτα. Τα σαλευόμενα θα φύγουν όλα, δεν θα μείνει τίποτα. Αλλά θα έρθουν τα ασάλευτα, αγαπητοί αδελφοί, για τα οποία η ψυχή μας είναι φτιαγμένη από τον Θεό. Δεν είμαστε φτιαγμένοι για τα σαλευόμενα. Αν ήμασταν για τα σαλευόμενα, θα είχαμε μια ημερομηνία λήξης, θα πεθαίναμε το τέλος. Αλλά η ψυχή, αδελφοί, είναι φτιαγμένη για να ζήσει αιώνια στην παρουσία του Θεού. Ήρθε ο Χριστός να βάλει στην καρδιά μας την αγάπη αυτή, έτσι ώστε, αδελφοί μου, πάντοτε να είμαστε στην υπηρεσία του Θεού, στην κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου, στην αγάπη του Ιησού Χριστού και να απολαμβάνουμε πάντοτε τα ελέη του Θεού μας μέσα στο δικό του θέλημα. Είσαι σε